κατάρρευση να βρήκε στο γερμανικό μέτωπο. Ξεκινήσαμε την επιστροφή, μια μακρά πορεία με τα πόδια. Μετά τη συνθηκολόγηση του ελληνικού στρατού και την παράδοση του ελληνικού στρατού. Εμείς ουσιαστικά δεν είμαστε πλέον πολεμιστές, είχαμε παραδοθεί, αλλά δεν είχαμε και σε ποιο να παραδοθούμε. Δεν υπήρχαν οι εχθροί για να παραδώσουμε τα όπλα μας. Και έτσι υποχωρήσαμε, κρατώντας τον οπλισμό μας μέχρι τέλους. Ήταν μια μακρά πορεία, διασχίσαμε όλη την Ελλάδα, τα πόδια, από την Καστοριά φύγαμε, περάσαμε όλη την οροσειρά της Πίνδου, τα Βαγδούσια, φτάσαμε στην Ερατινή και από εκεί περάσαμε με μικρό καϊκάκι στο Αίγυο, όπου επρόκειτο να πάρουμε το τρένο και πράγματι μπήκαμε στο τρένο. Εγώ όμως είχα την ατυχία να μπω σε ένα τρένο που δεν έφτασε ποτέ. Το προηγούμενο έφτασε. Το δικό μου ήταν το πρώτο, το επόμενο που το κατέλαβε και το σταμάτησε ο βομβαρδισμός, ο τρομερός γερμανικός βομβαρδισμός στο σταθμό της Κορίνθου. Ο ελληνικός στρατός είχε παραδοθεί. Οι Εγγλέζοι όμως εμάχοντο και μάχοντο υποχωρώντας. Έτσι οι Γερμανοί χτυπούσαν κατά διαστήματα στόχους στρατιωτικούς. Δεν νομίζω ότι έκαναν επίτηδες να βομβαρδίσουν αμάχους. Πάντως συνέβη να βρεθούμε στο σταθμό της Κορίνθου 3 αμαξοστοιχίες. Ήταν τόσο γεμάτες όσο μόνο στο στρατό μπορείς να δεις αυτό, σαν τσαμπιά πως τα φύλλα κρεμόντουσαν πλάι πάνω στα πάνω. Και όλοι ήσυχοι βεβαίως, είχαμε συνθηκολογήσει, βομβαρδισμό δεν περιμέναμε. Όταν ξαφνικά απογευματινή ώρα, εκεί που ήμουν μέσα στο δικό μου σε βαγόνι που βρέθηκα, ακούμε ξαφνικά να ουρλιάζουν τα Στούκας. Ήταν τρομερός ο ήχος του Στούκας, το οποίο έπεφτε κάθετα και εξαπέλει την τελευταία στιγμή τη βόμβα του με απόλυτη ακρίβεια. Κράτησε καμιά 20 λεπτά αυτή η ιστορία. Στην αρχή σκέφτηκα να σηκωθώ και να βγω έξω. Ευτυχώς δεν βγήκα, διότι όσοι βγήκανε τους θέρισαν τα πολυβόλα. Ήμουνα τυχερός, διότι μια βόμβα έπεσε Volltreffer που λένε οι Γερμανοί, κατευθείαν κατά πάνω στο μπροστινό βαγόνι. Μια βόμβα στο οπίστιο, μια βόμβα στο δεξί και μια στο αριστερό. Στο δικό μου δεν έπεσε βόμβα. Και έτσι όταν βγήκα, ματωμένος όμως και άθλιος προς τα έξω, αντίκρισα ένα τρομερό θέαμα. Είχε πάρει φωτιά τα βαγόνια, τα πράγματα που βρεθήκανε, οι άνθρωποι βουλιάζανε, κομματιασμένοι, κεφάλια, πτώματα από εδώ, χέρια, πόδια και φωτιά η οποία έκαιγε ζωντανούς, τους τραυματίες. Βγήκαν κάτι γριούλες από κάτι σπιτάκια δίπλα να με βοηθήσουν και προσπαθούσαμε να σύρουμε τους τραυματίες λίγο πιο μακριά από τη φωτιά που να ζεσταίνονται με να μην καίγονται. Και μείναμε εκεί, είσαμε το Άγιο Βασίλεμα, οπότε μη έχοντας πλέον τι άλλο να κάνω και τι να προσφέρομαι, τράβηξα προς την Κόρινθο, γυρνώντας πίσω προς την Αθήνα, με προορισμό βεβαίως για μένα την Κρήτη.